Δεν ξέρω τι να πω πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, γεια σας, έτσι. Δεν βολεύομαι, έχω ήδη αγχωθεί. Θα έρθω λίγο πιο εδώ. Πέσουν όλα κάτω, πέσουν όλα κάτω. Θα πέσουνε. Οκ. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, έχουμε ακόμα Χριστούγεννα. Και λάθος. Έχουμε ακόμα το δέντρο στο σπίτι εννοώ. Μιας και δεν το έχω ξεστολίσει. Είναι 3 Πρώτου του 19. Είναι βράδυ, έξω βρέχει. Απλά μένω σε ισόγειο και δεν βλέπω γιατί έχω τέντα. Το βίντεο αυτό δεν ξέρω πώς να το ξεκινήσω. Λοιπόν, πριν περίπου 3 μήνες, λέει εδώ, έκανα ένα dance βίντεο, το Gigi. Δεν μπορεί να με αλλάξει φορά. Καταψύχτη μες στο λαιμό. Πίνω το τσιγάρο μου και ηρεμώ. Τη σκουτά. Το Gigi λοιπόν το λέει ο Sin Boy με τη Ρίνα. Ρίνα, Κατερίνα, Σαμπρίνα, Μανταρίνα, δεν ξέρω, είναι το κοριστικό Ρίνα. Βγάλανε αυτό το πολύ ωραίο τραγούδι, το οποίο έγινε έτσι και πολύ γνωστό. Εγώ δεν είμαι λάτρης της ελληνικής μουσικής. Λοιπόν, έκανα 2 ελληνικά τραγούδια. Το ένα ήταν ένα πιο ρομαντικό. Και δεύτερο λοιπόν έκανα το Gigi, το οποίο το ανέβασα και στο YouTube. Αυτό λοιπόν το βίντεο έχει πάει 133.000 και 021 views, 2.600 like και αν βάλω και ένα δικό μου ακόμα 2.600 και κάτι, με 420 dislikes. Λοιπόν, το αρνητικό λοιπόν ποιο είναι στη φάση, το θετικό άμα θέλετε. Έκανε views, χάρηκα εγώ, λέω καταφέραμε Αναστάσια, τα καταφέραμε. Το θέμα είναι λοιπόν το πόσο hate μπορεί να έχει ένας άνθρωπος και πόσο αρνητική ενέργεια και πόσο επιθετικότητα μπορεί να έχει μέσα από ένα προφίλ που πολλές φορές είναι και απρόσωπο. Πόσο λοιπόν μπορείς να ξεσπάσεις σε πράγματα που δεν αξίζουν τόση επιθετικότητα, τόση επίθεση, συγγνώμη. Τα comments στο YouTube είναι πολύ άδικα, πάρα πολλές φορές και αυτή τη φορά το ένιωσα και πάνω μου, γιατί πολλές φορές λέω κοίτα εδώ πως την κράζουν αυτή, είναι εκείνη, την άλλη. Κράζουνε φουλ, γουστάρουνε. Γιατί όμως να κράξουν ένα χορευτικό, επειδή έχει ελληνικό τραγούδι, επειδή στο βίντεο κλιπ είμαι παράξενος και δεν είμαι το πρότυπο του straight άντρα, που δεν λέω κάτι για τη σεξουαλικότητα, λέω απλά ότι είμαι διαφορετικός. Επειδή έχω μπούκλα μαλάκι, επειδή φοράω έντονα ρούχα, επειδή κουνάω τον πίσω μου, τον ποπό μου. Λοιπόν, και έτσι λοιπόν θέλω να διαβάσω σχόλια. Έχει πολλές βρισχές. Βαριέμαι να βάλω beep μετά στο edit, οπότε πόσα λεπτά γράφουμε τώρα, πού το λέει. Δεν ξέρω. Επειδή λοιπόν βαριέμαι. Typical me. Βαριέμαι λοιπόν να βάλω beep. Θα τις λέω τις λέξεις μισές. Λοιπόν, Greek Freak 1, 2, 3, 4 λέει λοιπόν ο τύπος. Τι είναι αυτό ρε μα. Νόμιζα ότι έπαθε εγκεφαλικό το παλικάρι. Από κάτω έχει 14 replies, δεν τα διαβάζω, βαριέμαι, χαχαχά, σωστό. Ο Θεός να το κάνει παλικάρι την παλιοπούστρα. Δεν είναι άδικο. Είναι. Πρέπει να με ενδιαφέρει. Δεν πρέπει να με ενδιαφέρει. Το κρατάω στο τσεπάκι μου όμως. Χαχαχαχαχαχαχα. Ένας γράφει ότι και οι υπόλοιπες χορεύτριες, ναι λέει, γιατί οι άλλες είναι καλύτερες, όλοι τους μαλακία έχουν τραβήξει. Αυτή είναι οι γλυκοί άνθρωποι της καθημερινότητας. Είναι αυτό το, πώς λέμε, έχω ένα πρόβλημα, θα το συζητήσω μαζί σου να μου πεις, να μου βρεις λύση στο πρόβλημά μου. Μιλάς με τον φρικ αυτόν. Τι έπαθε το παιδί ρε παιδιά, το παιδί ρε παιδιά, ωραία. Λιγμένο γάλα πίνει. Όχι, δεν πίνω γάλα γενικά. Αυτός ότι πάει στην αρχή, γιατί μας γράφει συνέχεια στα αυτά του, λέει την άλλη λέξη. Επειδή χορεύω και πιάνω τον καβάλο μου. Και λέει ένας, ο έξυπνος αυτός, ποτέ δεν θα μιλάς έτσι στον παππού, λέει το κανάλι του και λέει, γι' αυτό δεν πάει μπροστά η Ελλάδα. Με 1, 2, 3, 4 τελείες. Δεν πάει μπροστά γιατί, ναι εντάξει, όταν χορεύει μια αίθουσα χορού, μια χορογραφία με ελληνικό τραγούδι για πλάκα και την ανεβάζει στο YouTube, εννοείται πως κάνει πάρα πολύ κακό στην κοινωνία. Είναι και χειρότερα από το να κάθεσαι όλη μέρα στην καφετέρια και να πίνεις καφέδες και να πηγαίνεις μετά για ποτό και να μην κάνεις τελικά τίποτα όλη μέρα. Είναι πολύ χειρότερο. Εντάξει, παιδιά, την επόμενη φορά θα πάω στο πάρκο για λιώσπορους. Σέβομαι τον κόπο των παιδιών, ή να το λέει αυτό. Αλλά ο χορός είναι το λιγότερο απέσιος. Τραγική η προσπάθεια αντιγραφής από το εξωτερικό. Γιατί είμαι και μεγάλος Σκόπιας, μισκό.
Τι κάνει το παλικάρι, Παναγία μου, δεν είναι καν χορός. Ό,τι του κατέβει κάνει. Σβήστο, κάνετε ρεζίλη την Ελλάδα, πρόβατα. Η Ιωάννα Μπενάκη, το μουσείο μας έστειλε. Δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχουν τόσα hate comments. Α, και πήγα να σε κακολογήσω, βρε Μπενάκη μου. Και έχει από κάτω 2 replies, το οποίο λένε, αν δεις το βίντεο θα καταλάβεις, τις λέει ο Άλεξος, δεν ξέρω. Το τραγούδι δεν ταιριάζει καθόλου και πώς χορεύει, λες και πάει σε τρελοκομείο. Μα είμαι τρελοκομείο. Λοιπόν, πάω γρήγορα. Γιατί πρέπει να χορεύουν τόσο ξενέρωτα στην Ελλάδα, ρε φίλε? Εντάξει, ό,τι έχουμε κάνουμε, παιδιά. Σε αυτή την κοινωνία μεγαλώσαμε, έμαθα να χορεύω έτσι. Θα ντρέπομαι από αύριο, δεν θα κυκλοφορώ στους δρόμους. Ποτέ δεν μου άρεσαν αυτές τις χορογραφίες. Ποτέ μα ποτέ δεν έχω πετύχει έστω και μία χορογραφία που να ταιριάζει στο τραγούδι που χορεύουν. Και γενικώς αρκετές κινήσεις είναι πολύ εκτός. Μας λέει normal is boring, αυτός ο τύπος, ο οποίος είναι μεγάλος χορογράφος, του εξωτερικού σου λέει, και δεν του ταιριάζουν οι κινήσεις μας και καμία χορογραφία ποτέ που έχει δει δεν ταιριάζει. Δεν ταιριάζει με τα έντερά σου, ρε φίλε. Με τα έντερά σου δεν ταιριάζει εσύ. Πώς δεν ταιριάζει χορογραφία με το τραγούδι? Το επόμενο μήνυμα λέει Τζα τσίφσα μπουλασίν ενανές και πάσκα φλικ μουζικέν. Θα το μεταφράσω μια άλλη φορά. Ρε μαλάκα, τι κάνουν? Είπα το μαλάκα. Είπα το ξανά. Τι κάνουν? Καταστρέφουν το τραγούδι. Κάνουν λες και είναι δαιμονισμένοι. Ο σατανάς μπήκε μέσα τους. Εάν δεν ξέρεις, εγώ είμαι ο σατανάς. Τώρα έχω γράψει και εδώ σε τατουάζ. Δεν ξέρω πώς να το. Είναι στα ρώσικα. Δεν είμαι Ρώσος. Απλά μ' αρέσει το Ρωσία. Ωραία. Λοιπόν, τι είναι αυτό ρε? Με μία λέξη. Τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτό ρε? Δεν ξέρεις να χορεύεις? Χορέψε Τζίτζι. Δεν ξέρεις να τραγουδάς? Τραγούδα Τζίτζι. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται? Άκουσε Τζίτζι, το Τζίτζι είναι παντού. Τώρα είμαι Τζίτζι, baby. Στο κρεβάτι μου κοιμούνται strippers. Αυτή τώρα... τέλος πάντων. Επόμενο μήνυμα, το αγαπημένο μου. Εκάν φλικ κονγκέν. Και 2 χέρια. Εκάν φλικ, το όνομα είναι αυτό. Κονγκέν. Και 8 replies από κάτω. Τα είπανε όλοι στη γλώσσα αυτή και έχει και 44 likes. 44 likes. Τι μπορεί να είπε καν φλικ κονγκέν? Για βοηθήστε με. Τώρα το Τζίτζι και σε χορογραφία. Ναι ρε φίλε, και σε μαγιονέζα θα βγει το Τζίτζι. Η Σίλβια Μπαγκρίν γράφει τι ήπια και τρελάθηκε. Για να μην πούμε τα ορθογραφικά τώρα, που είμαι ανορθόγραφος, είμαι απαράδεκτος, δεν μπορώ αυτό να το ζήσω. Του αρέσουν τα αγόρια, χωρίς παρεξήγηση, Γεωργία. Όχι, Γεωργία μου, δεν παρεξηγούμε. Ωραία τα αγόρια, ωραία τα κορίτσια, ωραία η εξωγήινη, μ' αρέσει και η σοκολάτα. Ωραία, του αρέσουν τα αγόρια. Γιατί όχι, αφού το λες. Το επόμενο, το αγαπημένο μου και αυτό είναι στην κατηγορία με το καργκίν πριν. Βάτζε από βάτζε, εσύ τε αισί μεντονί τζου. Τζου, έχει ερωτηματικό. Η τζου. Τζου, αν με βλέπεις φίλοι μου, για σένα θα λέει. Βάχτσε από βάχτσε. Τώρα βάχτσε, βατζέ, βάκχες του Ευρυπίδη. Τι χορογραφία έκανες πάλι ρε Θέτα? Σ' αγαπώ, η δουλειά σου είναι τρομερή και φαίνεται ότι αγαπάς πολύ αυτό που κάνεις, απλά Θεός. Έλα ρε Βι. Μαλάκα, τι πούστης που είναι? Ποιος? Μαλάκα. Ρε παιδιά, αυτοί χορεύουν ένα άλλο τραγούδι, απλά αυτός έβαλε τον ήχο τραγούδι. Ούτε τη σκέψη σου, δεν την, πώς να σου το πω ρε παιδί μου, δεν την είπες σκέψη, στόμα, είναι, την ξέρασες τη σκέψη σου. Σερμπενανές εκενφιλίκ μουζικέ ρόπτ. Τυρόπιτα. Τα αρχίδια που σου δίνει ο Θεός πρέπει να τα τιμάς, γαμώ τα νεκρά σου παλιό πουστρά. Αυτοί οι άνθρωποι δυστυχώς δεν μπορώ να το εκφράσω όλο αυτό. Δεν μπορώ να το εκφράσω. Δηλαδή, πρώτον, μου τα έχει δώσει αυτά, τα έχω. Τι σχέση έχει και πώς τα τιμώ όταν χορεύω Τζίτζι? Δεν πειράζει, το δέχομαι, άποψή σου, πάρτινα, φάτινα. Γαμώ τα νεκρά σου, τα νεκρά. Δεν έχω καταλάβει ποια είναι νεκρά όμως. Τα μπαλάκια. Τέλος πάντων, απλά εύχομαι από την καρδιά μου ένα μέλος της οικογένειας σου να είναι όντως γκέι, να δει το comment αυτό και να νιώσει πολύ ντροπή όταν στέκεται δίπλα σου και να πραγματικά να τον κάνεις
να μισεί αυτό που είναι, γιατί οι δικοί του άνθρωποι μάλλον δεν τον αγαπάνε. Γιατί όσο και να κρυφτούμε, όλη στην οικογένειά μας έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι ομοφυλόφιλοι και όχι μόνο, με προβλήματα, με ψυχολογικά, με σωματικά. Και όταν βλέπουμε τέτοια επίθεση από ανθρώπους, σίγουρα δεν θέλουμε τέτοια άτομα στην οικογένειά μας, στον περίγυρό μας, οπότε μακριά από εμάς, Psycho GR. Επόμενη, Μετάλ με Μποσιπεντέρ, φάτσες που γελάνε, Μαρίν, Λάσκα, Κταγκρέκτ. Κάτι για Έλληνες λέει σίγουρα. Μαρίνα Σάτι, δεν ξέρω. Νικόλ Μαράκ, θέλουμε tutorial Gigi. Σιγά μην κάνω tutorial μόνο, εδώ πέρα με έχουν φάει, θα κάνω και tutorial. Ο Psycho GR ξανάγραψε, παλιοπούστη γαμό τη ζωή σου αδερφάρες. Αυτός μάλλον, θα σας πω τι έγινε. Αυτός μάλλον του άρεσε πολύ και τότε 2 φορές και επειδή δεν το παραδέχτηκε είπε να με βρίσει. Έχω κλείσει τον ήχο, άνοιξα καρτέλα, έβαλα το Harlem Shake και γύρισα το βίντεο, στο βίντεο και βλέπετε τελικά. Βλέπετε τελικά. Θα το κάνω και εδώ, δείτε το. Ό,τι καλύτερο και ό,τι θα έπρεπε να κάνω εξ αρχής, συγγνώμη Gigi, δεν θα σε ξαναβάλω στη χορογραφία. Τέλος. Το 1.39 λέει το βράδυ και εντάξει. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. 1.39. Το βράδυ και εντάξει πάει στα κομμάτια η μαλακία που είδα. Το βράδυ τι εννοεί που είδα η μαλακία. Η άλλη καριόλα φοράει Αντίντα κολάν με Nike μπλουζά. Ναι. Και βάλει παπουτσάκια. Πάντως ο Τάσος δεν είναι καθόλου καλός χορευτής. Το μόνο που κάνει είναι να πουλάει καριέρα. Δεν γίνεται έτσι όμως. Ναι. 10 ευρώ κάνει παιδιά κάθε μέρα, 10 ευρώ η καριέρα. Χωράζω κάθε μέρα από λίγη και κάνω τι λες μωρέ. Πω μαλάκα, τι είναι αυτό, πείτε μου, έτσι κάνω εγώ όταν κατουργέμαι και είναι άλλο στο μπάνιο. Έλα στο μπάνιο μου, θα μπω εγώ λίγο μέσα. Κάτσε εσύ απ' έξω, θα στραβάω βίντεο. Και έτσι κατουργέσαι και δεν κάνεις όπως κάνω εγώ. Γκάκα μωρέ, καί μπουντάλ, ξτου, συμμεχνήμα, λούβα μπαμπούς. Αυτό είναι ρώσικα. Δεν ξέρω. Η φάση που έρχεται, 2 φορές το που έρχεται, εγκεφαλικό και κόψιμο μαζί και προσπαθείς να τα ικανοποιήσεις μαζί. Πρώτα να βάλεις 2 φορές το μαζί στην ίδια πρόταση. Επίσης, τι έχετε πάθει με το κατούριμα και το χέσιμο. Το J στα αλβανικά όμως τι είναι, σκοσκά, σκοϊκά, σκοτσκά. Θα με βοηθήσετε σε αυτό. Με κουκ εζιτζαγιάν βέσκησε σκυπατα. Όπα λέξη. Σκυπταράλ. Έχουμε μήνυμα. Χοντρή είναι. Τι θες. Γκάους και του μπο. Ουαμπότ χορκερ Κάτια χατς. Χάι. Συμποντιτζα του έρκ. Γιουκρκε. Αλμπένια λόβ. Σαϊκοπάθε, βαλόχι, ποκάφε, τζούμε. Παιδιά, δεν ξέρω. Νομίζω ήρθε η ώρα για expose. Γκέι. Με μπονέχον λινοπεντέρ. Δεν ξέρω, άμα πας κασκάει. Άλλο τραγούδι χορεύουν τα παιδιά. Σαοσκτκι ομαρπλάκ. Λούβα, μπαμπούς, λούβα. Πουστράρα. Είναι έξτρα, βάλουμε και ένα ρο. Πουστράρα. Albanian Worldwide να μπει να τρεντίν. Αυτό το λέγει και έρα στρέφει να μπει να τρεντίν. Νομίζω. Χαχά, δεν μπορώ, ρε. Τι κάνει το παιδί στην αρχή, ειδικά στο 1 λεπτό. Αυτό το 1 λεπτό είναι αγαπημένο σα, Δεν υπάρχει συγχρονισμό. Οι κινήσεις δεν κολλάνε μεταξύ τη χορογραφία βαρετή. Πριν να ανεβάσετε, έπρεπε να το δείτε και να πείτε μόνοι σα ότι δεν κάνει για YouTube. Δεν πάει έτσι. Το παιδί μου αρέσει πώ χορεύει. Μάλλον είσαι τρελό που σου αρέσει. Στο 1.28, όταν η άκολη φίλη σου προσπαθεί να κάνει το έργο. Λεπτό, παιδιά. Το ότι είμαι άκολος δεν σημαίνει ότι δεν έχω το δικαίωμα να κάνω twerk. Απλά δεν κουνάω λίπος. Δεν έχω. Σπάω τη μεσούλα μου. Θέλω να κάνω twerk. Θέλω να κάνω. Δεν έχω κόλλο. Μην είσαι ρατσιστής. Θέλω να κάνω twerk. Άφησέ με. Η άλλη φορά. Άλλη φορά αυτό που πίνεις και ευτυχώς δεν ξέρω τι πίνεις και δεν μας δίνεις μετά το βίντεο, όχι πριν, γιατί αυτά παθαίνεις και μετά σε κοροϊδεύουν. Θα σου κάνω dislike εσένα. Πολλά σχόλια. Έχω να χέσω 2 μήνες, λέει ο άλλος. Άντε, καλό βόλι.
Λοιπόν, θέλω να πάω στο αγαπημένο μου, το οποίο θα το βρω κάπου. Ένας λέει τη χοντρίτη την έβαλαν μπροστά. Τη Fade Durcourt, ρε. Είναι... λέει, όχι... νιετ... να... λέει. Και τώρα φτάνουμε στο αγαπημένο μου σχόλιο. Δεν θα πω ποιος το λέει, μην του δώσω τόσα credits. Που είναι το... άντε γάμισου ρε μπουκλάκια. Πολύ δημιουργικό. Άντε πάλι με το ρέψιμο. Πολύ δημιουργικό. Θεωρώ πως έπιασες όλο το νόημα. Κερδίζεις ένα μήνα χορό δωρεάν με τον μπουκλάκια. Απλά τώρα έφυγε περμανάντε, έχω το δικό μου. Αυτό λοιπόν το βίντεο ήταν ένα βίντεο απλό, καθημερινό, στο σαλόνι μου, που ήθελα απλά να σχολιάσω μερικά σχόλια που σχολίαζαν εμένα. Δεν σας μισώ πολύ και τι άλλα, δεν ξέρω. Αυτά τα παιδιά και τώρα με Gigi Baby και σύντομα έρχεται και Juju. Οπότε, ξέρετε, μπορείτε να είστε λίγο πιο δημιουργικοί και φυσικά να γράφετε και σε κάποια γλώσσα που να καταλαβαίνω ή θα πάρει φωτιά το Google Translate. Εδώ τι γίνεται χαμός. Έχει ένα μήνυμα 27 replies. Το οποίο το έχασα κιόλας. Πάω στο πιο 14. Λέει ένας, τι είναι αυτό ρε μαλάκες, νόμιζα ότι πάθει εγκεφαλικό το παλικάρι. Ο Θεός να το κάνει παλικάρι την παλιοπούστρα. Αυτός μάλλον ο Psycho GR πέρασε πολλές ώρες στο προφίλ μου. Στα παιδιά ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε σύντομα. Στο δρόμο. Στο Instagram. Στα όνειρά σας.